Το κτήμα Φίξ άνοιξε τις πόρτες του για τους Ηρακλειώτες ως το μεγαλύτερο πάρκο του Δήμου Ηρακλείου Αττικής, κάνοντας έτσι πραγματικότητα το όνειρο χιλιάδων κατοίκων της πόλης που δεκαετίες περίμεναν αυτή τη στιγμή. Πρόκειται για έναν χώρο 27.000 τετραγωνικών μέτρων στο παλαιό Ηράκλειο του Δήμου Ηρακλείου Αττικής, πίσω από την Καθολική Εκκλησία του Άγιου Λουκά. Το κτήμα έχει περίπου 1.500 δέντρα ποικίλων ειδών, κυρίως πεύκα. Ο χώρος περιλαμβάνει μια πευκόφυτη έκταση καθώς και την έπαυλη των Φίξ. Το κυρίως κτίσμα ήταν η θερινή κατοικία της οικογένειας Φίξ, ενώ υπάρχουν και 3 βοηθητικά κτίρια και 2 αποθήκες. Η έπαυλη έχει 2 ορόφους, ημιυπόγειο και δώμα, με συνολική επιφάνεια 726 τετραγωνικών μέτρων. Είναι δείγμα νεοκλασικής εκλεκτιστικής αρχιτεκτονικής, χτισμένη μεταξύ 1920-1930. Δυστυχώς, έχει υποστεί σημαντικές φθορές λόγω βανδαλισμών. Τον Μάιο του 1837 ο Όθωνας, ύστερα από την αίτηση 4 στρατιωτικών για μόνιμη εγκατάσταση στην Ελλάδα και την προσπάθεια ευρέσεως του κατάλληλου χώρου, εξέδωσε διάταγμα με το οποίο ίδρυε τη Βαβαρική Στρατιωτική Αποικία Ηρακλείου. Για να βρουν το κατάλληλο μέρος, τοποθέτησαν σε διάφορα μέρη της Αττικής κομμάτια κρέατος, για να δούνε που θα αργήσει να σαπίσει, και επειδή άργησε εκεί επιλέξανε το Ηράκλειο λόγω του ότι το μέρος είχε λιγότερη υγρασία. Η ζυθοποιία Φίξ ιδρύθηκε το 1864 από το βαβαρικής καταγωγής Γιώχαν Καρλ Φούξ στην Αθήνα και ήταν η πρώτη ζυθοποιία μεγάλης κλίμακας της Ελλάδας. Οι Έλληνες έλεγαν το Φούξ, Φίξ, και η οικογένεια το κράτησε έτσι. Η οικογένεια Φίξ θα εγκατασταθεί αρχικά στο Ηράκλειο Αττικής πριν αγοράσει 2 κτήματα στο κέντρο της Αθήνας, όπου δημιουργεί 2 μικρές ζυθοποιίες. Η εξοχική κατοικία της οικογένειας στο Ηράκλειο θα κτιστεί τη δεκαετία 1920-1930. Η ζυθοποιία Φίξ δεν μπορεί να αντιμετωπίσει τον διαρκώς αυξανόμενο ανταγωνισμό και φορτωμένη με δάνεια, κηρύσσει πτώχευση το 1983. Εκείνη την περίοδο αρχίζει ουσιαστικά και η εγκατάλειψη του χώρου. Όπως αναφέρει η ομάδα έρευνας Παυσανίας, το 1985 το Γνωμοδοτικό Συμβούλιο Δημοσίων Κτημάτων είχε αποφανθεί ότι τα 13 στρέμματα ανήκουν στους κληρονόμους Φίξ λόγω χρησικτησίας. Το κτήμα Φίξ ανήκει πλέον στην ιδιοκτησία του Δήμου Νέου Ηρακλείου. Με τη Δημοτική Αρχή να ξεκινά την εφαρμογή του σχεδίου αξιοποίησης του ώστε να το μετατρέψει από έναν εγκαταλελειμμένο χώρο σε ένα τεράστιο πνεύμονα πρασίνου και ένα πάρκο προσβάσιμο στους δημότες και τους επισκέπτες. Όταν ο βασιλιάς Όθωνας έκανε πρωτεύουσα του νεοσύστατου ελληνικού κράτους στην Αθήνα στις 10 Δεκεμβρίου του 1834, τον ακολούθησαν οι στρατιωτικοί και τεχνικοί που είχαν έλθει μαζί του από τη Βαβαρία στην Ελλάδα. Το 1837 οργανώνεται ελληνικός στρατός και ο βαβαρικός διαλύεται. Πολλοί από τους πρώην στρατιώτες επέστρεψαν στην πατρίδα τους, άλλοι όμως προτίμησαν να μείνουν στην Ελλάδα και μαζί με τους τεχνικούς εγκαταστάθηκαν στο Ηράκλειο Αττικής. Οι νέοι κάτοικοι του Ηρακλείου ήταν κατά 90% χριστιανοί καθολικοί. Άρχισε να καλλιεργείται η σκέψη ότι ήταν απαραίτητη η ανέγερση ναού για την εξυπηρέτηση των πνευματικών τους αναγκών. Για το σκοπό αυτό, με βασιλικό διάταγμα, χορηγείται οικόπεδο ικανό για τον ναό και τον ιερέα. Ο υπεύθυνος επίσκοπος τότε της Αθήνας, σε συνεννόηση με τον βασιλιά και τον εκκλησιαστικό ιερέα του βασιλικού οίκου, ιδρύει ενορία και εγκρίνει την ανέγερση ιερού ναού με προστάτη τον Ευαγγελιστή Λουκά που υπήρξε συνοδός του Αποστόλου Παύλου στο ταξίδι του στην Αθήνα. Αυτά συμβαίνουν το έτος 1842, οπότε και ευλογείται ο θεμέλιος λίθος από τον υπεύθυνο ιερέα της περιοχής. Τα πρώτα έξοδα αντιμετωπίστηκαν από έρανο που διενεργήθηκε στη Λιόν της Γαλλίας, μεταξύ των Καθολικών της Ελλάδας και από σεβαστό ποσό προσφορά του βασιλιά Όθωνα και του πατέρα του, Φιλέλληνα Λουδοβίκου βασιλιά της Βαβαρίας. Το σχέδιο γοτθικού ρυθμού που βλέπουμε και σήμερα ήταν επιθυμία του βασιλιά Όθωνα. Ο ίδιος έφτιαξε το σκίτσο και το υλοποίησε ο αρχιτέκτονας Χάνσεν. Θυμίζει τους ναούς της Βαβαρίας.
Η οικοδομή τελείωσε το έτος 1845 και κατά την εορτή του Αγίου Προστάτη Ευαγγελιστή Λουκά έγιναν τα επίσημα εγγένεια στις 18 Οκτωβρίου. Σήμερα ο ναός του Αγίου Λουκά λειτουργεί κανονικά και αποτελεί μαζί με τους πιστούς μια ενορία που σφίζει από ζωή. Μαζί με την πλατεία του Αγίου Λουκά όλοι αναγνωρίζουν ότι αποτελεί κόσμημα για την πόλη.